Πάμε να φτιάξουμε εύκολα μπισκότα κανέλας με μόνο 4 υλικά. Σε ένα μπολ, βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου, ζάχαρη άχνη, κανέλα και ανακατεύω με μια μαρίζ να ενσωματωθούν τα υλικά. Μόλις γίνει μια πάστα, σταματάμε. Σε αυτό το σημείο θα χρησιμοποιήσω ένα μίξερ χειρός. Που έχουμε αφρατέψει πάρα πολύ καλά το βούτυρο, θα ρίξουμε σιγά σιγά το αλεύρι, πάντα κοσκινισμένο. Ρίχνουμε λίγο και ανακατεύουμε μια μαρίζ. Με το που ενσωματωθεί το αλεύρι, ρίχνουμε την επόμενη δόση. Αφού ρίξαμε όλο το αλεύρι σιγά σιγά και δεν μας κολλάει η ζύμη, τώρα θα αφήσω τη μαρίζ και θα το δουλέψω λίγο με τα χέρια του ζυμάρι. Ελέγχουμε κιόλας αν είναι ελαστική. Βλέπουμε δεν διαλύεται, οπότε έτσι το θέλουμε. Το κάθε μπισκότο μας το θέλουμε 30 γραμμάρια, οπότε θα μετρήσω 30 γραμμάρια ζύμη. Το δουλεύουμε σε μπαλάκι, το πατάμε πρώτα λίγο στις παλάμες μας, το σφίγγουμε λίγο και το δουλεύουμε. Αυτό είναι. Και μετά το πατάμε λίγο με την παλάμη μας και να μας σπάσει λίγο δεν πειράζει. Προαιρετικά μπορείτε να βάλετε 2 κουταλιές σούπα ζάχαρη και μισό κουταλάκι του γλυκού κανέλα και να το πασπαλίσουμε από πάνω. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 180 για περίπου 10 με 12 λεπτά.